Στην άγρια γη της αρχαίας Αιτωλίας, που κυριαρχείται από την πεδιάδα του ποταμού Αχελώου, με τις λίμνες Τριχονίδα και Λυσιμαχία και την περιοχή της Καλιδώνας και της Πλευρώνας, γεννήθηκε κάποτε ένας άνθρωπος που η δύναμή του ξεπέρασε τα ανθρώπινα μέτρα. Αυτός ήταν ο Τίτορμος, δεν ήταν βασιλιάς, δεν ήταν στρατηγός, δεν εμφανίστηκε σε μάχες, δεν μίλησε σε βουλές. Κι όμως, ο μύθος του έφτασε μέχρι την Ολυμπία και ενέπνευσε ακόμη και τους πιο ξακουστούς αθλητές της αρχαιότητας. Ήρθε η ώρα να θυμηθούμε την ιστορία του. Αν κοιτάξεις πίσω, στην ιστορία των Ολυμπιακών Αγώνων, από το 540 έως το 516 π.Χ., δύο ονόματα ξεχωρίζουν. Ο ένας ήταν ο Μήλων από τον Κρότονα, ο αδιαμφισβήτητος κυρίαρχος της Πάλης. Κατάφερε το ακατόρθωτο. 6 νίκες στους Ολυμπιακούς, 5 στην κατηγορία ανδρών και 1 στους παιδες. Ο άλλος ήταν ο Τίσανδρος από την άξο της Σικελίας, με 4 νίκες στην πυγμή, το αρχαίο αγώνισμα της πυγμαχίας. Και οι δύο έγιναν σύμβολα. Γύρω από τα ονόματά τους γεννήθηκαν θρύλοι. Όμως ο Μήλων ήταν εκείνος που πέρασε στην αθανασία. Ακόμα και σήμερα, αιώνες μετά, σωματεία, αγώνες και σχολές φέρουν το όνομά του. Κανείς στην αρχαιότητα δεν κατάφερε να τον ξεπεράσει. 6 Ολυμπιάδες, 6 πρωτιές, ένας μύθος. Την ίδια εποχή, στις ψηλές κορφές των Αιτωλικών βουνών, εκεί που ο ποταμός Εύινος χαράζει τις πλαγιές τους, ζούσε ένας άνθρωπος σχεδόν μυθικός, ένας γίγαντας. Η εποχή ήταν σκληρή, η επικοινωνία ανάμεσα στις ελληνικές πόλεις δύσκολη. Και εκεί, στα απομονωμένα περάσματα της Αιτωλίας, η περιοχή είχε κακή φήμη, ληστές και φόβος. Τα μονοπάτια ήταν επικίνδυνα για κάθε περαστικό. Όλοι απέφευγαν τα μέρη, εκτός από τον Τίτορμο. Αυτός δεν ένιωθε απειλή. Και όπως λένε, ούτε εκείνοι τον πείραζαν. Τον άφηναν ήσυχο, ίσως από σεβασμό, ίσως από φόβο. Ο Τίτορμος ήταν βοσκός ταύρων και αγελάδων. Ζούσε με τα κοπάδια του στα υψίπεδα του Πανετολικού Όρους. Εκεί γεννήθηκε, εκεί έμεινε. Δεν ζητούσε συντροφιά, ούτε φήμη. Προτιμούσε τη μοναξιά του ανάμεσα στα βόδια του και στα άγρια ζώα του βουνού και σπάνια κατέβαινε στις πόλεις. Κι όμως όσοι τον γνώρισαν δεν μίλησαν μόνο για τη δύναμή του. Είπαν πως ήταν ντροπαλός σαν παιδί και ευγενικός, ένας γίγαντας που δεν έκανε θόρυβο. Ο Μήλων ο Κροτονιάτης, ο θρύλος των Ολυμπιακών Αγώνων, είχε ακούσει πολλές φορές ένα όνομα που ψιθυριζόταν με δέος. Τίτορμος ο Αιτωλός. Ένας βοσκός που ζούσε μακριά από τις πόλεις, στα βουνά της Αιτωλίας, αλλά που η φήμη του μεγάλωνε από στόμα σε στόμα. Κάποιοι του έλεγαν ότι αν ο Τίτορμος κατέβαινε ποτέ στην Ολυμπία, ίσως δεν θα ήταν εκείνος ο νικητής. Ο Μήλων αποφάσισε να μάθει την αλήθεια. Πήρε ένα πλοίο, πέρασε απέναντι στις ακτές της Αιτωλίας και ξεκίνησε να τον βρει. Τελικά τον βρήκε, εκεί ψηλά, να βόσκει τις αγελάδες του στις πλαγιές του Πανετολικού. Ο Τίτορμος τον υποδέχτηκε με χαρά. Είχε και εκείνος ακούσει για τον διάσημο Παλαιστή. «Ήρθα να σε γνωρίσω», του είπε ο Μήλων, «και να δω τη δύναμή σου με τα μάτια μου». Ο Τίτορμος όμως χαμήλωσε τα μάτια. Με σεμνότητα απάντησε πως δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Ένας απλός άνθρωπος του βουνού, ανάξιος μπροστά σε έναν Ολυμπιονίκη. Όμως ο Μήλων επέμενε. Τον παρακάλεσε ξανά και ξανά. Και τελικά ο Τίτορμος υποχώρησε. Οι δύο άντρες κατέβηκαν στην κήτη του ποταμού Εύινου. Ο Τίτορμος πλησίασε έναν τεράστιο βράχο. Με τα γυμνά του χέρια τον έσυρε πάνω στη γη, μπρος πίσω, ξανά και ξανά. Έπειτα τον ανέβασε ως τα γόνατά του και με μια νέα προσπάθεια τον σήκωσε στους ώμους του, περπάτησε 8 οριές
και τον πέταξε κάτω σαν να ήταν ξύλο. Ο Μήλον δοκίμασε κι εκείνος. Κατάφερε μόνο να τον κουνήσει ελάχιστα. Δεν ήταν όμως μόνο ο βράχος. Ο Τίτορμος τον πήγε στα κοπάδια του. Εκεί έπιασε έναν άγριο ταύρο από το πόδι, με το ένα χέρι. Ο ταύρος λύσαγε, πάλευε να ξεφύγει. Μάταια. Κι ύστερα, με το άλλο του χέρι, έπιασε και δεύτερο ταύρο. 2 αγριεμένα θηρία, κρατημένα από το πόδι, το ένα σε κάθε χέρι. Ο Μήλον στάθηκε σιωπηλός. Σήκωσε τα μάτια στον ουρανό και φώναξε. «Ω Δία, αυτός είναι ένας άλλος Ηρακλής». Από τότε η φράση «ούτως άλλος Ηρακλής» έγινε τρόπος για να περιγράψουν οι αρχαίοι Έλληνες έναν άνθρωπο με θεϊκή δύναμη. Κι όμως ο Μήλον δεν ένιωσε ταπεινωμένος. Αναγνώρισε την αξία του Τίτορμου και με τον τρόπο του έδειξε και τη δική του. Ο Βοσκός είχε ακούσει για τη φήμη του Μήλωνα ως πολυφάγου. Έσφαξε έναν μεγάλο ταύρο, τον έψισε και τον έβαλε μπροστά του. Ο Μήλον κάθισε και τον έφαγαν παρέα. Ο Τίτορμος δεν έγινε Ολυμπιονίκης. Δεν αναζήτησε στεφάνια. Δεν κατέβηκε ποτέ να μετρήσει τη δύναμή του μπροστά σε πλήθος. Η δύναμή του είχε άλλο μέτρο. Ήταν η δύναμη του ανθρώπου που δεν επιδεικνύεται, που ζει με ευγένεια, που γνωρίζει την ισχύ του, αλλά δεν την κάνει απειλή, που μένει πιστός στον τόπο του, χωρίς να ζητά αναγνώριση. Γι' αυτό και η μορφή του δεν χάθηκε. Στο Αγρίνιο, όταν ιδρύθηκε ο Πανετολικός ως γυμναστικός φιλεκπαιδευτικός σύλλογος, η επιλογή του Τίτορμου ως εμβλήματος δεν αφορούσε μόνο τη σωματική ρόμη. Αφορούσε μία ιδέα. Την αρμονία σώματος και πνεύματος. Τη δύναμη που συνοδεύεται από ήθος. Την καλλιέργεια ανθρώπων και όχι μόνο αθλητών. Για δεκαετίες, ο σύλλογος δεν υπηρέτησε μόνο τον αθλητισμό, αλλά και τη μόρφωση παιδιών σε δύσκολα χρόνια, όταν η παιδεία ήταν προνόμιο και όχι αυτονόητο δικαίωμα. Κι έτσι, ο μύθος του βοσκού των Αιτωλικών βουνών απέκτησε συνέχεια. Όχι σε στάδια της αρχαιότητας, αλλά σε αίθουσες διδασκαλίας, σε γήπεδα γειτονιών, σε ανθρώπους που μεγάλωσαν με την ιδέα ότι η δύναμη οφείλει να υπηρετεί, όχι να επιβάλλεται. Ίσως τελικά αυτό να είναι το βαθύτερο νόημα της ιστορίας του. Ότι η αληθινή δύναμη δεν μετριέται σε νίκες. Μετριέται σε χαρακτήρα, σε προσφορά, σε διάρκεια. Και εκεί ο Τίτορμος παραμένει ακόμη όρθιος.